Κεφάλαιο, δέλτα κεφάλαιο από την πρώτη επιστολή του Αποστόλου Ιωάννου. Αγαπητοί, μην πιστεύετε εις παν πνεύμα, αλλά δοκιμάζετε τα πνεύματα αν είναι εκ του Θεού, διότι πολλοί ψευδοπροφήτες εξήλθαν στον κόσμο. Εκ τούτου γνωρίζετε το πνεύμα του Θεού, παν πνεύμα το οποίο ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθεν εν σαρκή, είναι εκ του Θεού, και παν πνεύμα το οποίο δεν ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθεν εν σαρκή, δεν είναι εκ του Θεού. Και τούτο είναι το πνεύμα του Αντιχρίστου, το οποίο νικούσατε ότι έρχεται και τώρα μάλιστα είναι εν το κόσμο. Σεις εκ του Θεού είστε τεκνία και ενικήσατε αυτούς, διότι μεγαλύτερος είναι εκείνος όστις είναι εν ημίν, παρά όστις είναι εν το κόσμο. Αυτοί εκ του κόσμου είναι, δια τούτο εκ του κόσμου λαλούσι και ο κόσμος αυτούς ακούει. Εμείς εκ του Θεού είμεθα, όστις γνωρίζει τον Θεό να ακούει μας. Όστις δεν είναι εκ του Θεού δεν ακούει μας. Εκ τούτου γνωρίζουμε τα πνεύματα της αληθείας και το πνεύμα της πλάνης. Αγαπητοί, ας αγαπώμεν αλλήλους, διότι η αγάπη είναι εκ του Θεού. Και πάσο όστις αγαπά, εκ του Θεού εγεννήθη και εγνωρίζει τον κόσμο. Όστις δεν αγαπά, δεν εγνώρισε τον Θεό, διότι ο Θεός είναι αγάπη. Εν τούτο εφανερώθη η αγάπη του Θεού προς ημάς, ότι τον Υιόν αυτού τον μονογενή απέστειλε ο Θεός εις τον κόσμο, δια να ζήσομεν δι' αυτού. Εν τούτο είναι η αγάπη, ουχή ότι εμείς αγαπήσαμε τον Θεό, αλλά ούτως ότι Αυτός ηγάπησε ημάς και απέστειλε τον Υιόν αυτού ηλασμόν περί των αμαρτιών ημών. Αγαπητοί, επειδή ούτως αγαπήσαμε, ηγάπησε ημάς ο Θεός και εμείς χρειωστόμεν αγαπώμε αλλήλους. Τον Θεόν ουδείς είδε πόποτε. Εάν αγαπώμεν αλλήλους, ο Θεός μένει εν ημίν και η αγάπη αυτού είναι τετελειωμένη εν ημίν. Εκ τούτου γνωρίζομεν ότι εν αυτό μένομεν και αυτός εν ημίν, διότι εκ του πνεύματος αυτού έδωκες ημάς. Και εμείς είδομεν και μαρτυρώμεν ότι ο Πατήρ απέστειλε τον Υιόν σωτήρα του κόσμου. Όσο ομολογήσει ότι ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού, ο Θεός μένει εν αυτό και αυτός εν το Θεό. Και εμείς εγνωρίσαμεν και επιστέψαμεν την αγάπη την οποία έχει ο Θεός προς ημάς. Ο Θεός είναι αγάπη και όστις μένει εν τη αγάπη, εν το Θεό μένει και ο Θεός εν αυτό. Εν τούτο εν τετελειωμένη αγάπη με θυμόν δια να έχουμε παρησίαν εν τη ημέρα της κρίσεως, διότι καθώς εκείνος είναι, ούτω και εμείς είμεθα εν το κόσμο τούτο. Φόβος δεν είναι τη αγάπη, αλλά η τελεία αγάπη έξω διώκει τον φόβο, διότι ο φόβος έχει κόλαση και ο φοβούμενος δεν είναι τετελειωμένος εν αυτή. Εμείς αγαπώμεν αυτόν, διότι αυτός πρώτος ηγάπησεν ημάς. Εάν της είπε ότι αγαπώ τον Θεόν και μισεί τον αδελφόν αυτού, ψεύτης είναι. Διότι όστις δεν αγαπά τον αδελφόν αυτού, τον οποίον είδε, τον Θεόν τον οποίον δεν είδε, πώς δύναται να αγαπά. Και ταύτην την εντολήν έχομεν από αυτού, όστις αγαπά τον Θεόν, να αγαπά και τον αδελφόν αυτού. Αυτή είναι η εντολή του Θεού, αδελφοί αγαπητοί. Και αυτή είναι η απόδειξη. Όχι μόνο η ένδειξη και η απόδειξη. Όστις αγαπά τον αδελφόν αυτού, στην πραγματικότητα είναι αυτός που αγαπά τον Θεό. Και όστις πράττει τις εντολές του Χριστού, η απόδειξη, αυτό είναι, αποτελεί απόδειξη ότι αυτός αγαπά τον Χριστό. Και πρέπει να το διευκρινίσουμε απαραίτητος και τελείως. Όποιος αγαπά τον αδελφό του, αγαπά τον Θεό. Είναι απόδειξη. Και εκ τούτου μάλιστα γνωρίζουμε ότι έχουμε ζωή αιώνιων και μάλιστα έχουμε και παρησία προς τον Θεό ότι έχουμε ζωή αιώνιων όταν και επειδή αγαπάμε τα αδέλφια μας. Και όταν λέμε τα αδέλφια μας εννοούμε όλα, όλα. Όχι με προσωποληψία κάποιους, ούτε τους περισσότερους. Ιδιαιτέρως αυτούς για τους οποίους δυσκολευόμεθα να εκφράσουμε και να αισθανθούμε ακόμη πολλές φορές την αγάπη. Ο Θεός δεν έχει εξαιρέσεις. Εξαίρεση κάνει ο Θεός στην κρίση μόνο. Στην ευλογία δεν κάνει εξαίρεση. Όσο πολύ αγαπάει εσένα, αγαπάει και εμένα και τον άλλον. Και όσο πολύ προτίθεται να ευλογήσει εσένα, προτίθεται να ευλογήσει και εμένα και τον άλλον. Αλλά επειδή εμείς πρέπει να μοιάζουμε στον Θεό, σαν τέκνα Θεού αγαπητά, ή τα παιδιά μοιάζουν στον πατέρα τους. Και εμάς ο πατέρας μας είναι ο Θεός, γιατί δεχτήκαμε τον Ιησού Χριστό. Και επειδή θέλουμε να μοιάζουμε στον πατέρα μας, πρέπει να εκδηλώνεται και να αγαπάμε
όχι εν λόγω, αλλά εν έργο και εν αληθεία τα αδέλφια μας, ώστε να έχουμε αυτή την παρησία προς το Θεό και να λέμε επειδή αγαπάμε τα αδέλφια μας, έχουμε ζωή αιώνια. Γιατί εσύ μας την έχεις χαρίσει, χαρισμένη από σένα. Και από αυτό ακόμη μπορούμε να διακρίνουμε και το ψέμα από την αλήθεια. Δηλαδή αν αγαπάμε με αλήθεια ή αν αγαπάμε με ψέμα. Αν αγαπάμε με ψέμα δεν έχουμε έργα. Δεν έχουμε κόπο αγάπης, δεν έχουμε έργο αγάπης. Αλλά η καρδιά μας έχει πλανηθεί ή εμείς έχουμε πλανηθεί. Δεν μπορούμε να λέμε ότι αγαπάμε τον αδελφό μας, αλλά με λόγια. Τον αγαπάμε. Ή αγαπάμε τον Χριστό, αλλά δεν πράττουμε τις εντολές Του. Ή αγαπάμε τον Θεό, αλλά δεν αγαπάμε τα αδέλφια μας. Αυτή είναι ψεύτικη η αγάπη. Είναι με λόγια. Και αυτή δεν έχει κανένα αποτέλεσμα. Ούτε μπορεί να έχει κανένα αποτέλεσμα. Αλλά όταν αγαπάμε εν λόγω, εν έργο και εν αληθεία το Θεό, και εν έργο και εν αληθεία το Θεό τον αγαπάμε, όταν αγαπάμε όλα μας τα αδέλφια. Και όταν αγαπάμε εν έργο και εν αληθεία το Χριστό, που σημαίνει ότι πράττουμε τις εντολές Του, τότε έχουμε παρησία προς το Θεό. Πάμε προς το Θεό, γονατίζουμε και λέμε «Κύριε, κι αν η καρδιά μας μας κατακρίνει για τα λάθη μας, για τις αδυναμίες μας, ακόμη και για τις αμαρτίες μας, αδελφοί. Πρώτον, το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας, τον μετανοήσουμε, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι ο Θεός είναι μεγαλύτερος από την καρδιά μας. Και αν μας κατακρίνει η καρδιά μας, εμείς εμπιστευόμεθα και στηριζόμαστε στο Λόγο του Θεού. Μπορεί η καρδιά μου να λέει ότι δεν είναι ο Θεός μαζί μου, ο Λόγος του Θεού όμως λέει ότι είναι ο Θεός μαζί μου, γιατί αγαπάω τα αδέλφια μου και αγωνίζομαι να περπατάω στο Λόγο του Ιησού Χριστού. Και έτσι ο χριστιανός περπατάει με ασφάλεια, δεν περπατάει με φαντασία, δεν περπατάει με την άποψή μου και τη γνώμη μου. Ξέρετε, όλες οι φιλοσοφίες του κόσμου στηρίζονται σε απόψεις ανθρώπινες. Γι' αυτό και δεν έχουν αποτελέσματα. Είπε ο τάδε, είπε ο άλλος, είπε ο Δίνα και ακόμη περισσότερο λέω, νομίζω, εγώ. Και όλα αυτά, αδερφοί αγαπητοί, είναι κάθε άλλο παρά ασφαλή. Είναι άκρος επικίνδυνα. Μας οδηγούν στην απώλεια, μας οδηγούν στην αποτυχία και μας οδηγούν με βεβαιότητα στην ήττα. Και ο χριστιανός, αλλά και ο άνθρωπος, ο ηττημένος είναι να το λυπάσει για κλάματα. Ξέρεις τι θα πει να αγωνίζεσαι και να αποτυχάνεις, να περπατάς και να σκοντάφτεις, να τρέχεις και να μην φτάνεις. Φοβερά πράγματα αυτά. Αλλά από την άλλη μεριά, αυτό είναι η αποτυχία του ανθρώπου, από την άλλη μεριά είναι ο Θεός θα ευωδώνει οτιδήποτε και αν κάνεις. Και τι κερδίζει ο χριστιανός άνθρωπος? Κερδίζει τη ζωή αυτή μέσα στη χάρη του Θεού, στην ευλογία του Θεού, στην επιτυχία και θα προσθέσω και στην ευτυχία. Ξέρεις, θα πει να είσαι ευτυχισμένος. Ευτυχισμένος. Οι άνθρωποι διεκδικούν την ευτυχία μέσα από πάρα πολλές καταστάσεις, αλλά ψεύτικες. Ο χριστιανός όμως δεν διεκδικεί, απολαμβάνει την ευτυχία μέσα από την ειρήνη του Χριστού. Και τι άλλο είναι η ευτυχία? Μέσα από το Λόγο του Θεού διαχαρακτηριστικά έχει ευτυχία. Την ειρήνη και την αυθονία. Ξέρεις τι θα πει να σ' αγαπάνε τα παιδιά σου? Άφθονα. Σ' αγαπάει ο άντρας σου? Άφθονα. Σ' αγαπάει η γυναίκα σου? Άφθονα. Να σε εκτιμάνε στη δουλειά σου? Άφθονα. Ξέρεις τι θα πει να έχεις ειρήνη στην καρδιά σου, να μην έχεις φόβο, να έχεις αγωνία. Και για να μην πλανηθούμε ποτέ, γιατί ο πλανών την οικουμένη είναι ο διάβολος και αυτή είναι η προσπάθειά του, αυτός είναι ο αγώνας του. Αν ο Χριστός αγωνίζεται να μας χαρίσει ζωή αιώνιον, ο διάβολος αγωνίζεται να μας πλανήσει. Μέσα από σοφίες, φιλοσοφίες, από φοβίες, από υποσχέσεις, από φώτα που λάμπουν και τα οποία είναι άθλια, ψεύτικα. Για να μην σε πλανήσει κανείς, έρχεται ο Χριστός και λέει, θέλεις να καταλάβεις κάτι? Θέλεις να είσαι βέβαιος? Γιατί μπαίνουμε μέσα σε αυτή την εκκλησία.
ή μπαίνουμε σε μια οικογένεια ή γνωρίζουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος μας λέει πολλά πράγματα και πολλές φορές ωραία. Και πολλές φορές γοητεύουν την καρδιά μας, την ψυχή μας. Έρχεται ο Χριστός λοιπόν και μας λέει, θέλεις να σου πω αν αυτός είναι αληθινός, δες τον καρπό του. Δεν υπάρχει δέντρο κακό που να κάνει καλό καρπό. Και δεν υπάρχει άνθρωπος κακός που να κάνει καλό καρπό. Δεν υπάρχει. Αλλά και από την άλλη μεριά δεν υπάρχει δέντρο καλό που να κάνει κακό καρπό. Και δεν υπάρχει άνθρωπος καλός που να κάνει κακό καρπό. Έτσι έχεις ασφάλεια. Όταν μπήκα μέσα στην εκκλησία λέω, τώρα αυτοί τι είναι, αιρετικοί, ψεύτες, πατεώνες, πλανημένοι, πλανούντες, τι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Και όταν άνοιξα τη γραφή και λέει το δέντρο το γνωρίζεις από τον καρπό του, λέω εδώ τώρα έχω ασφάλεια εγώ. Πρώτον γιατί το λέει το Ευαγγέλιο και δεύτερον γιατί το καταλαβαίνω. Δεν μπορεί μια αγριελιά να κάνει καλές ελιές. Όσο και αν την ποτίσεις και αν την καρπίσεις και αν την φροντίσεις και αν την κλαδέψεις, για άγρια ελιά θα κάνει άγριες ελιές. Ενώ η ήμερη ελιά, τώρα έχω εκεί πέρα στο γκάλαμο άγριες ελιές και ήμερες ελιές. Ήμερες ελιές ό,τι και να τις κάνεις και να τις αφήσεις απότιστες και ακλάδευτες και αφρόντιστες, θα κάνουν 10 ελιές και θα είναι καλές. Γιατί είναι καλή ελιά. Και λέω πόσο αληθινός είναι ο Λόγος του Θεού. Και σκεφτόμουν, αδερφοί αγαπητοί, ότι ο Ιησούς Χριστός ασχολείται με όλα. Και γεωργός είναι. Γιατί δεν μπορείς να ξέρεις και να λες αυτά τα οποία λέει ο Χριστός αν δεν είσαι γεωργός, αγρότης. Και ψαράς είναι. Γιατί δεν μπορείς να ξέρεις και να λες αυτά που λέει ο Χριστός αν δεν είσαι ψαράς. Αλλά και τσοπάνης είναι. Δεν μπορείς να ξέρεις και να λες αυτά που λέει ο Χριστός αν δεν είσαι τσοπάνης. Εγώ θυμάμαι είχα πάει στο Λευκαδίτη και είχα γνωρίσει τον Μήτρο, έναν τσομπάνι, και εκεί με έμαθε τι είναι η γλίτσα, πώς περπατάνε, τα πρόβατα, πώς φωνάζουν. Και λέω, Χριστέ μου, όλα είσαι. Όλα είναι. Και τσομπάνης και γεωργός και ψαράς και ψυχολόγος. Λέει, πάμε σε έναν καλό ψυχολόγο. Θα σε τρελάνει ο καλός ψυχολόγος. Πας στο Χριστό όμως θα σε ευλογήσει. Ο Χριστός είναι τα πάντα. Ένα κακό έχει ο Χριστός, αν μπορώ να το πω, ότι δεν τον βλέπουμε. Αλλά τελικά και αυτό δεν είναι κακό, είναι καλό. Γιατί όταν δεν βλέπεις κάποιον είναι παντού. Ενώ όταν τον βλέπεις είναι εκεί μόνο. Τώρα για να βρω εγώ αυτόν τον αδελφό πρέπει να πάω σπίτι του. Αλλά για να βρω τον Χριστό τον βρίσκω στο σπίτι μου. Και στο χωράφι και στη θάλασσα και στο βουνό, παντού, είναι παντού. Άρα αυτό το οποίο είναι κακό για τους ανθρώπους ότι δεν τον βλέπουμε, είναι καλό στην πραγματικότητα γιατί είναι πανταχού παρόν. Αλληλούια. Αδελφοί, τον αγαπάμε πολύ τον Χριστό, ε. Πολύ τον αγαπάμε. Τον αγαπάμε. Τον αγαπάς τον Χριστό. Λέει λοιπόν ο Λόγος του Θεού, αυτοί όλοι που είναι εν το κόσμο, ψευδοπροφήτες, ψευδοδιδάσκαλοι, με τον κακό καρπό, οι πονηροί, οι απατεώνες, οι ψεύστες, οι κλέφτες, αυτοί όλοι είναι εκ του κόσμου και εσείς ενικήσατε αυτούς. Δηλαδή παλεύουμε με αυτούς? Δεν παλεύουμε, αλλά αυτή είναι η νίκη, νικήσασα τον κόσμο, η πίστη μας. Με την πίστη μας νικάμε αυτούς. Τι σημαίνει αυτό? Με την πίστη μας καταλαβαίνουν τα ψέματά τους, με την πίστη μας, με την πίστη στο Ευαγγέλιο, γιατί η πίστη δεν είναι κάτι το αόριστο. Πιστεύω στο Θεό και τα δαιμόνια πιστεύουν ότι ο Θεός ένας είναι και φρύτουνε. Αλλά το πίστης δεν στηρίζεται ούτε στη γνώση, ούτε στην εμπειρία, ούτε στην όραση, ούτε στην ακοή. Η πίστης στηρίζεται πάνω στο Λόγο του Θεού. Και θέλω να σας πω κάτι για την πίστη, αδερφοί. Όταν ο άνθρωπος γεννιέται, γεννιέται με πίστη, με τη φυσική, με πίστη μέσα στην καρδιά του. Δηλαδή όταν μεγαλώσει το παιδί και όταν μεγαλώσει ο άνθρωπος. Αν σας φωνάξω στο σπίτι μου, δεν θα πείτε θα μας βάλει αρσενικό στην Coca-Cola που θα σας δώσω, αλλά θα την πιείτε. Όταν μπαίνουμε μέσα σε ένα αυτοκίνητο, δεν φοβόμαστε μην τρακάρουμε, λέμε θα πάμε σπίτι μας. Μέσα στο αεροπλάνο το ίδιο. Είναι μια φυσική πίστη που έχει από γεννησιμιού του, από του Θεού, ο κάθε φυσικός άνθρωπος όταν γεννιέται. Πιστεύω.
Και ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει αυτή την πίστη είναι άρρωστος. Έχει ρυποφοβία, λέει. Είναι ψυχολογικά άρρωστος. Είναι προβληματικός. Είναι δυστυχισμένος. Είναι για τρελοκομείο. Φοβάμαι, λέει. Τι φοβάσαι? Φοβάμαι μην πέσει το αεροπλάνο. Καλά, χαλάλι σου. Φοβάμαι, τι φοβάσαι? Τα μικρόβια. Ποια μικρόβια? Φοβάμαι, τι φοβάσαι? Τη γυναίκα μου μου ρίξει δηλητήριο στο κρασί μου. Κάτσε, βρε παιδί μου. Φοβάται, φοβάται, τρέμει. Αυτός είναι άρρωστος. Και σε αυτόν έχει δοθεί από τον Θεό μια πίστη φυσική που τον κάνει ευτυχισμένο. Τον κάνει ειρηνικό, τον κάνει ήσυχο. Και όταν γεννιέται ο άνθρωπος από τη σάρκα, γεννιέται ένας τέτοιος άνθρωπος που έχει αυτή τη φυσική πίστη. Όταν όμως μετά έρθει ο Θεός και του λέει δέχεσαι τον Χριστό, και ο άνθρωπος πει δέχομαι τον Χριστό, τότε γεννιέται ένα νέος άνθρωπος πνευματικός από το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα το Άγιο, που έχει και αυτός μία πίστη, αλλά ποια πίστη? Πνευματική πίστη, που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου. Και όχι μόνο αυτό, έχει αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότητα, αγαθοσύνη, πίστη, πραότητα, εγκράτεια. Ποια είναι αυτή η καινούρια πίστη που έχει το παιδί του Θεού τώρα, το γεγεννημένο από το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα το Άγιο? Μία πίστη πνευματική, ότι ο Χριστός με αγαπάει. Το πιστεύεις? Ποιος το δίδαξε αυτό? Κανείς. Με το που αναγεννήθηκα το πιστεύω. Αφού είμαι παιδί Θεού, ο πατέρας μου θα με αφήσει? Αφού ο Χριστός είναι αναισθημένος, θα με καταλήψει? Αφού είναι γραμμένο, δεν θα με αφήσει ούτε θα με εγκαταλείψει πάσα στα σημέρας έως την τελείας του αιώνος. Το δε παιδί του Θεού που δεν έχει αυτή την πίστη είναι προβληματικό. Έχει πρόβλημα, όχι ψυχολογικό, πνευματικό. Δεν με αγαπάει ο Θεός. Μα πώς το βγάλες αυτό το συμπέρασμα? Δεν είναι ο Θεός μαζί μου. Μπα, πώς το κατάλαβες αυτό? Η πίστη λοιπόν αυτή που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου είναι που κάνει το παιδί του Θεού φυσιολογικό πνευματικά, αλλά και χαρούμενο και ευτυχισμένο, και περπατάει με ασφάλεια τον δρόμο προς τον ουρανό. Γι' αυτό ποτέ μην αφήνουμε την καρδιά μας να βασπλανήσει. Δεν μ' ακούει ο Θεός. Γιατί κουφάθηκε, συγχώρεσε με Θεέ μου. Δεν με βλέπει ο Θεός. Δεν ασχολείται μαζί μου ο Θεός. Μα ο Θεός είναι αγάπη. Ο Θεός είναι πατέρα σου. Ο Θεός δεν υφίστη τον Υιό αυτού το μονογενή. Είδε το Χριστό επάνω στο σταυρό του Γολγοθά επικατάρατο. Και λες δεν σε αγαπάει? Και δεν σε φροντίζει? Υπάρχει όχι ψυχολογικό πρόβλημα όπως το φυσικό άνθρωπο, πνευματικό πρόβλημα. Και τέλος υπάρχει και το χάρισμα της πίστεως, όπως υπάρχουν τα φυσικά χαρίσματα. Ένας λέει έχει πολύ καλό αυτή και μαθαίνει γρήγορα γλώσσες. Δεν το έχουμε όλοι. Άλλος είναι ιδιαίτερα έξυπνος, άλλος ξέρει πιάνο, μπορεί να πιάνει, άλλος ζωγραφίζει. Υπάρχουν τα φυσικά χαρίσματα που ο Θεός τα δίνει και είναι χρήσιμα για τον άνθρωπο. Ο άλλος έχει κλίσει στις επιστήμες. Ο Αϊνστάιν μοναδικός. Ποιος τον έκανε μοναδικό? Μόνος του έγινε. Μοναδικός. Δηλαδή τέτοιο μυαλό, τέτοια φυσιογνωμία, τέτοια δεν υπάρχει. Ποιος τον έκανε? Θεός τον έκανε. Του δώσε φυσικά χαρίσματα. Και όλοι έχουμε, άλλος λίγα, άλλος πολλά, όλοι έχουμε φυσικά χαρίσματα με τα οποία εργαζόμεθα. Άλλος έχει έφεση προς τα γράμματα, άλλος προς την τέχνη, άλλος αγαπάει τη γη, άλλος αγαπάει τη θάλασσα, άλλος αγαπάει τον αέρα, άλλος αγαπάει τη ζωγραφική, άλλος ο καθένας έχει τη δική του, άλλος είναι επιχειρηματίας, άλλος... Όλοι έχουμε φυσικά χαρίσματα, αλλά και όλοι έχουμε πνευματικά χαρίσματα. Γιατί είμαστε μέσα στο σώμα του Χριστού. Και πολύ ωραία μας το εξηγεί ο Θεός, ότι το μάτι είναι για να βλέπει. Το αυτί είναι για να ακούει. Το χέρι είναι για να πιάνει, για να γράφει. Το πόδι είναι για να πατάει γερά. Η ραχοκοκαλιά είναι για να σε στηρίζει. Πολύ ωραία μας τα περιγράφει φυσικός ο Λόγος του Θεού. Αλλά κάθε ένας άνθρωπος έχει τα δικά του τα χαρίσματα. Όπως στον κάθε γεγεννημένο εκ της σαρκός υπάρχουν τα φυσικά χαρίσματα, έτσι και στον κάθε γεγεννημένο εκ του Λόγου του Θεού και του Πνεύματος του Αγίου υπάρχουν τα πνευματικά χαρίσματα. Άλλος έχει πίστη.
άλλος έχει λόγο σοφίας. Αλλά θα μείνουμε στην πίστη. Η πίστη όταν είναι χάρισμα είναι άλλο πράγμα. Έχει δύναμη. Άλλο έμαθες να διαβάζεις και άλλο είσαι Αϊνστάιν. Άλλο ξέρεις να γράφεις και άλλο είσαι Ντοστογεύσκι. Άλλο έχεις πνευματικό, έχεις πίστη και άλλο έχεις χάρισμα πίστεως. Και κάθε ένα από αυτά τα χαρίσματα τα χρησιμοποιεί ο Θεός για τη δόξα τη δική Του, αλλά και για την αύξηση της Εκκλησίας του Χριστού και για την οικοδομή της Εκκλησίας του Χριστού και για την οικοδομή ενός εκάστου εξημών. Αυτή είναι η ζωή μας, αδελφοί. Και η φυσική, γιατί είμαστε και φυσικά όντα, και η πνευματική, γιατί είμαστε και παιδιά του Θεού. Αυτή είναι η ζωή μας. Και έρχεται ο Θεός τώρα και λέει, εσείς ποιοι, οι πνευματικοί. Και πνευματικοί δεν είναι αυτοί που είναι μορφωμένοι, αυτοί που ξέρουν πολλά γράμματα, αυτοί που είναι στις τέχνες, στον πολιτισμό, όχι. Πνευματικοί είναι αυτοί που έχουν αναγεννηθεί, που έχουν γεννηθεί από το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα του Άγιο. Λέει, πνευματικός είναι αυτός ο μεγάλος καλλιτέχνης. Αυτός έχει φυσικά χαρίσματα και τα δεχόμαστε, αλλά πνευματικός δεν είναι. Δηλαδή δεν έχει σχέση με την πνευματική ζωή, με το Πνεύμα του Θεού. Το Πνεύμα του ανθρώπου έχει σχέση, με το Πνεύμα του Θεού δεν έχει σχέση. Εσείς λοιπόν, τεκνία μου, οι πνευματικοί, τα παιδιά του Θεού που γεννηθήκατε από το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα του Άγιο, νικήσατε τον κόσμο. Είστε νικητές. Δεν μπορεί ο κόσμος να σας καταβάλει. Δεν έχει επιχειρήματα. Δεν έχει δυνάμεις. Δεν μπορεί, γιατί τα πνευματικά πνευματικώς ανακρίνονται. Και θέλω, αδελφοί αγαπητοί, ο Λόγος του Θεού το θέλει, αλλά και ο Θεός το θέλει, αλλά και εμείς το θέλουμε, να ξεχωρίσουμε τα πράγματα από τη φυσική ζωή μας και το φυσικό άνθρωπο, τον Ιησούν Χριστόν τον Ναζωραίο, και την πνευματική ζωή μας, τον πνευματικό άνθρωπο, τον Χριστό τον Υιόν του Θεού του Ζώντος. Διαφορετικά πράγματα τελείως. Ο ένας είναι άνωθεν, ο άλλος είναι κάτωθεν. Ο ένας γεννήθηκε επί της γης και έχει σάρκα και αίμα, ο Ιησούς Χριστός, ο Ιησούς ο Ναζωραίος, και ο άλλος είναι άνωθεν, ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Άλλος είναι ο Γιώργος ο Κολοβέσης, τον γέννησε ο πατέρας του και η μητέρα του και έχει τη φυσική ζωή που έχει αρχή και έχει και τέλος, και θα πεθάνουν. Το σώμα αυτό θα γίνει χώμα. Και άλλος είναι ο πνευματικός άνθρωπος που γεννήθηκε από το Λόγο του Θεού και από το Πνεύμα το Άγιο. Και γεννήθηκε και δεν θα πεθάνει ποτέ. Σε κρίση δεν θα έρθει. Εσείς λοιπόν, τεκνία, παιδιά του Θεού, νικήσατε τον κόσμο. Δεν μπορεί να είσαι νικημένος από τον κόσμο. Δεν γίνεται. Δεν έχει εξουσία ο κόσμος επάνω σου. Δεν έχει εξουσία, δεν έχουν εξουσία οι φυσικές δυνάμεις επάνω σου. Συνίκησες τον κόσμο. Και η νίκη σας τον κόσμο είναι η πίστη σου. Πίστου στο Ευαγγέλιο του Χριστού και ιδιαιτέρως, θα το τονίσω και σήμερα και κάθε μέρα, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Το όνομα του Ιησού του Ναζωραίου. Αυτό μας δίνει τη νίκη. Το όνομα του Ιησού Χριστού είναι πύργος οχυρός. Καταφεύγον εν αυτόν είναι εν ασφαλεία. Σεις νικήσατε τον κόσμο. Διότι, για ποιο λόγο, γιατί αυτός που κατοικεί μέσα σας όταν αναγεννηθήκατε είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν που βασιλεύει στον κόσμο. Τι σημαντικό είναι να ξέρουμε ποιος κατοικεί μέσα μας. Μέσα μας κατοικεί, αδερφοί αγαπητοί, γιατί είμαστε ναός Θεού, το Πνεύμα το Άγιο. Και δια Πνεύματος Αγίου Πατέρας και ο Υιός. Και ο Θεός είναι τριαδικός και ο αναγεννημένος άνθρωπος είναι ναός του Θεού και μέσα του κατοικεί ο τριαδικός Θεός. Βεβαίως ο αναγεννημένος έχει Πνεύμα Άγιο.
Γι' αυτό και έχει και τον καρπό του Πνεύματος του Αγίου. Βεβαίως, με τα πάσης βεβαιότητος και χωρίς καμία αμφισβήτηση. Ποια είναι η διαφορά όμως του αναγεννημένου που αναγεννάται από το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα του Άγιο και ο Λόγος του Θεού κατοικεί μέσα του και το Πνεύμα του Άγιο κατοικεί μέσα του από αυτόν που ο Θεός, ο Χριστός περιγράφει και λέγει «Μείνατε εν τη Ιερουσαλήμ, έως σου λάβετε δύναμη όταν το Πνεύμα του Άγιο θα έρθει επάνω σας» ή «Ο Ιωάννης σας βάφτισε εν ύδατη, εγώ θα σας βαφτίσω εν Πνεύματι Αγίο και πυρή». Τι σημαίνει αυτό και ποια είναι η διαφορά? Και εδώ, αδερφοί αγαπητοί, ήταν δύσκολο σε μένα να το καταλάβω. Πολύ δύσκολο. Και το κατάλαβα μέσα από μία επέμβαση και ενέργεια του Θεού. Είχε έρθει ένας αδελφός ευαγγελικός πάρα πολύ καλός και πιστός. Και λέει, τι διαφορά έχεις εσύ από μένα? Εγώ έχω το Πνεύμα του Άγιο, το έχεις. Τότε τι πρέπει να λάβω αυτό? Και η απάντηση ήταν, εγώ δεν μπορώ να σου το εξηγήσω και πώς να το εξηγήσω όταν δεν το έχω καταλάβει εγώ? Αλλά είμαι βέβαιος ότι αν πας στο Θεό, ο Θεός θα σου το εξηγήσει. Και μετά από λίγες μέρες μου λέει, κατάλαβα. Λέω, εσύ που κατάλαβες, εξήγησέ μου και εμένα που δεν έχω καταλάβει. Εγώ είμαι βαφτισμένος με Πνεύμα Άγιο. Μίλαγα ξένες γλώσσες, δόξαζα το Θεό. Αλλά δεν είχα αυτή την ερμηνεία από το Πνεύμα το Άγιο, από το Θεό, ποια είναι η μεγάλη διαφορά. Και μου λέει, όταν πήγα προσευχήθηκα στο Θεό και ο Θεός μου δείξε ένα ενίκιο. Το βράδυ βρέθηκα στο χωριό μου, όπως ήταν το χωριό μου πριν από 50 χρόνια όταν ήμουν νέος, στο σπίτι μου το πατρικό, και εκεί είχαμε ένα πηγάδι με μαγκανοπήγαδο. Και θυμόμουν και εγώ το πηγάδι που είχε ο πατέρας μου. Και επειδή από αυτό το πηγάδι πίναμε νερό, πλέναμε, όλα από αυτό το νερό ζούσαμε. Όλη η οικογένεια, αλλά και η περιοχή ακόμη. Το φροντίζαμε πάρα πολύ. Το σκεπάζαμε για να μην πέσουν βρώμες, να μην πέσουν χόρτα, να μην πέσουν σκόνες, να μην πέσουν ποντίκια, γάτες. Το φροντίζαμε πάρα πολύ. Στο ύπνιο μου λοιπόν πλησίασα προς τα γη και το είδα ξεσκέπαστο. Και κοιτάω μέσα και το βλέπω ολόβρωμο. Φύλλα, χόρτα, σκόνες, βρωμιές. Λέει αδερφός, και στενοχωρήθηκα πάρα πολύ. Και είπα να το καθαρίσω. Και ρίχνω μέσα ένα τενεκέ, αλλά καθώς τον έριχνα τον τενεκέ μέσα και τον έβγαζα, δεν καθάριζε τίποτα. Έφυγε το νερό και έμειναν οι βρώμες μέσα. Και το είδα μάλιστα και ήταν και πολύ φουσκωμένο, έτσι το λέγαμε, είχε πολύ νερό δηλαδή. Και το κοίταζα από κάτω με μεγάλη θλίψη, γιατί ήταν μεν φουσκωμένο, αλλά δεν το έφτανα να το καθαρίσω. Και ξαφνικά εκεί που το κοίταζα με θλίψη και άρχιζα να προσεύχομαι, αρχίζει το νερό να φουσκώνει και να ανεβαίνει. Ανέβηκε, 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 ανέβηκε και να υπερχυλίζει. Και μόλις υπερχύλισε, πεντακάθαρο έγινε το νερό. Και τώρα μου λέει, κατάλαβα ποια είναι η διαφορά. Το πηγάδι να έχει νερό και πολύ, όπως ήταν ο Απολλό ζέων κατά το πνεύμα, και το πηγάδι να είναι ποταμί υδατοζώντος που να ρέουν εκ της κοιλίας, να ξεχυλίζει, να ξεχυλίζει. Αυτό το νερό δεν βρωμίζει ποτέ. Και αν βρωμίσει, αμέσως καθαρίζει. Και τι λέει η Γραφή? Ο λαλών γλώσσα αναγνώριστον, αυτόν οικοδομεί. Και τι λέει η Γραφή? Ο παράκλητος είναι ο αγιαστής μας. Όταν λοιπόν υπάρχει μέσα μας μία πηγή ύδατος ζώντος που ξεχυλίζει, εμείς είμαστε πάντοτε στην παρουσία του Θεού, πάντοτε αγιασμένοι, πάντοτε καθαρισμένοι. Αλλά και είχα και μία προσωπική εμπειρία. Στην αρχή της πίστης μου, βαφτισμένος ήμουν με Πνεύμα Άγιο, βρέθηκα σε μία πολύ μεγάλη σημαντική διαπραγμάτευση στη Γενέβη και είχα βρει χάρη από το Θεό και όλα είχαν πάει πάρα πολύ καλά, νικητής κατά πάντα. Και στο τέλος της διαπραγμάτευσης, αν έλεγα ένα ψεματάκι, θα έπαιρνα 150%. Τα κέρδη μου θα ήταν τεράστια. Όχι τα προσωπικά, αλλά και αυτούς που εκπροσωπούσα. Και το είπα το ψεματάκι. Και με το που το είπα, γκρέμισαν όλα. Σαν πύργος χάρτινος. Γιατί η αμαρτία δεν ευωδούται. Θα αναμαρτήσεις. Ό,τι και να σου έχει χαρίσει ο Θεός, θα πέσουν.
θα χαθούνε. Και έφυγα κατεσχημένος. Θυμάμαι ήταν απόγευμα, είχε συννεφιά, ήταν καλοκαίρι και δεν μπορούσε να αναπνεύσεις. Είχε και νέφος και εγώ πήγαινα στενοχωρημένος και έλεγα όχι μόνο έχασα τα πάντα, αλλά βρέθηκα και ένοχος ενώπιον του Θεού. Η καρδιά μου ήταν μαύρη και πήγα στο ξενοδοχείο και λέω πάω να προσευχηθώ να με συγχωρέσει, τουλάχιστον να με συγχωρέσει ο Θεός για την αμαρτία μου και για το ψέμα μου. Και πήγα γονάτισα, προσευχήθηκα και έλεγα Κύριε συγχώρεσέ με, αλλά η αγαλίαση της σωτηρίας μου δεν ερχόταν. Ανάπαυση δεν ερχόταν. Επέμενα τίποτα. Επέμενα τίποτα. Και λέω τι έγινε, δεν με συγχωρεί ο Θεός? Τόσο μεγάλη είναι η αμαρτία μου που το αίμα του Χριστού δεν με καθαρίζει? Και ξαναγονάτισα και προσευχόμουν και μου μιλάει ο Θεός με το Πνεύμα το Άγιο, δεν φτάνει μόνο η δική σου προσευχή. Και καθόμουν και σκεφτόμουν, λέω θα πάρω και τη γυναίκα μου να προσευχηθεί για μένα. Αλλά όταν το σκεφτόμουν αυτό και γονάτισα, με πλήρωσε ο Θεός με Πνεύμα Άγιο. Και άρχισε ο Παράκλητος να προσεύχεται για μένα. Στις ασθένειές μας ο Θεός συμβοηθεί με τον Παράκλητο, το Πνεύμα της Αληθείας, με στεναγμούς αλαλήτως. Και καθώς προσευχόταν ο Παράκλητος για μένα, αφέθηκα στον Παράκλητο, προσευχόταν, άρχισε όλη η αμαρτία να φεύγει, όλη η στενοχώρια, όλη η θλίψη. Σε λίγα λεπτά ήμουνα στην παρουσία του Θεού, συγχωρεμένος, ευλογημένος και κατάλαβα ότι όπως το πηγάδι του αδερφού δεν μπορούσε να καθαριστεί με τη δική μας προσευχή, έτσι όταν φούσκωσε το νερό και το Πνεύμα το Άγιο ξεχύλισε, όλα καθαρίστηκαν αμέσως. Είναι μεγάλη ανάγκη να προσεύχεται ο Παράκλητος για σένα και μάλιστα με το δικό σου στόμα. Και το είχα καταλάβει πριν βαφτιστώ με Πνεύμα Άγιο, που προσευχόμουν και έλεγα Κύριε βάφτισε με Πνεύμα Άγιο, να προσεύχουμε δια Πνεύματος Αγίου και να ακούω τον Παράκλητο να προσεύχεται. Και θυμάμαι όταν, τώρα δεν το κάνω αυτό και κακώς βέβαια, όταν με είχε βαφτίσει ο Κύριος με Πνεύμα Άγιο, άρχισα να προσεύχομαι μετά τη δουλειά και το βράδυ στις 10 η ώρα και τελειώνα στις 5 το πρωί. Και ήταν μια χαρά, μια ευλογία και φώναζε γιατί το σπίτι ήταν ερημικό. Αδερφοί αγαπητοί, η νίκη μας είναι δια Πνεύματος Αγίου. Ουχή δια δυνάμεως, ουδέ δια ισχύος. Παρά δια του Πνεύματος του Αγίου λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Εσείς λοιπόν ενικήσατε γιατί αυτός Παράκλητος που κατοικεί μέσα σας είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν που κατοικεί και κυβερνά στον κόσμο. Αυτοί όλοι εκ του κόσμου είναι. Γι' αυτό εκ του κόσμου λαλούσει και ο κόσμος ακούει αυτούς. Και εδώ είναι το κύριο χαρακτηριστικό. Βγαίνει ένα σοφός και λέει, όλος ο κόσμος ακούει. Έκπληκτος, πω πω τι λέει αυτός. Ήρθε ένας γκουρού από την Ινδία, πάμε. Μαζεύονται εκεί πέρα, κάθεται αυτός με το ύφος του το κίνο και λέει, οπ, τρεις λέξεις. Μένουνε άναυδοι αυτοί. Δεν μπορούν να μιλήσουν, να εκφράσουν τίποτα. Είπε, ξέρεις τι είπε? Λέω, τι είπε? Πού να σου λέω. Μου είχαν πει, τα θυμάμαι, αν τα θυμάμαι θα σας τα έλεγα. Και εγώ πήγαινα δηλαδή, για τα λέμε όλα. Με έναν έκπληκτη. Τώρα είναι καινούργια μόδα. Δωδεκάθεος. Πάμε να προσευχηθούμε στον Απόλλωνα. Λέει ο άλλος, όχι λέει, πάμε στο Δία. Το κοιτάω εγώ, του λέω, καλύτερα στην Αφροδίτη πάμε. Να προσευχηθούμε. Έχει πιο μεγάλη. Και τους κοροϊδεύω βέβαια. Αλλά όμως το πιστεύουνε. Είχαμε πάει προχτές, πριν από καιρό βέβαια, στην Κατερίνη και ανεβήκαμε με την Άννα προς τον Όλυμπο και μου λέει εδώ κάνανε θυσίες. Τι λες βρε παιδί μου, ναι, είχαν μαζευτεί λέει όλοι και δοξάζανε το Δία, την Ήρα. Παιδί μου, αυτή εκ του κόσμου λαλούσει και ο κόσμος ακούει αυτούς. Εσείς όμως δεν είστε του κόσμου, γι' αυτό και ο κόσμος δεν σας ακούει. Γιατί όποιος γνωρίζει το Θεό ακούει μας. Και εδώ πέρα αδερφοί αγαπητοί να προσέξουμε κάτι. Όποιος είναι πρόβατο του Θεού ακούει τη φωνή του Χριστού. Θυμάμαι πριν από καιρό είχα πάει μια φορά, καινούριος ήμουνα,
να μιλήσουμε στο κολονάκι με μεγάφωνα στους ανθρώπους που καθόντουσαν εκεί στις καφετέριες. Και εγώ βέβαια ήμουν ντροπαλός, καινούριος, και πήγα κάθισα όχι από εκεί που μιλάγανε οι αδελφοί, από εκεί που ακούγανε οι άλλοι. Κάθισα από τις καφετέριες, από τη μεριά της καφετέριας. Και μιλάγανε οι αδελφοί και μοιράζανε και εφημερίδες. Όμως ξέρετε τι είδα. Καθόμουν και κοίταγα τις παρέες. Μέσα σε μια παρέα ήταν άνθρωποι που δεν μπορούσαν να σταθούν, ακούγαν το λόγο του Θεού. Αυτοί τους ήταν γυρισμένοι, ενώ τους μιλάγανε αυτοί εκεί. Και ήταν άλλοι που λες και δεν μίλαγε κανείς. Τα πρόβατα, τα αιμά, ακούωσε τη φωνή μου και με ακολουθούνε. Και ακούστε πώς το λέει ο λόγος. Όστις γνωρίζει το Θεό μας ακούει. Όστις δεν είναι εκ του Θεού δεν ακούει μας. Εκ τούτου γνωρίζομεν το πνεύμα της αληθείας και το πνεύμα της πλάνης. Δηλαδή το πνεύμα της αληθείας και το πνεύμα της πλάνης το γνωρίζουμε από τους ακούοντες. Όταν ακούει ο κόσμος την αμαρτία, τα σόκιν, τις φιλοσοφίες, τις ανατολικές θρησκείες, τις οικονομικές θεωρίες, όταν ακούει ο κόσμος, αυτό είναι πνεύμα της πλάνης. Ποδόσφαιρο και όλα αυτά που στα οποία βασιλεύει ο κόσμος. Αμαρτία. Το πνεύμα όμως της αληθείας το ακούει ο λαός του Θεού. Από αυτό καταλαβαίνεις το πνεύμα της αμαρτίας, της πλάνης και το πνεύμα της αληθείας. Από τους ακούοντες. Όταν οι ακούοντες είναι διεστραμμένοι και διεφθαρμένοι και παρακολουθούν, να ξέρεις και με προσοχή, αυτό είναι πνεύμα της πλάνης. Όταν οι ακούοντες είναι άγιοι άνθρωποι του Θεού, αυτό είναι το πνεύμα το Άγιο. Γιατί βλέπετε, δεν μπορεί τώρα να έρθει κάποιος να μας πει ότι η εικόνα εμάς, με τη χάρη του Χριστού, δάκρυσε και να τον προσέξουμε. Πω, πω, δάκρυσε, δάκρυσε. Και τα φίδια που χοροπηδάνε, δεν μπορούμε να πούμε εμείς ότι είναι εκ του Θεού αυτό. Το ακούμε, εντάξει. Και με σεβασμό τους ακούμε, αλλά δεν δίνουμε βάση. Ούτε ότι η εικόνα δάκρυσε, ούτε ότι τα φίδια είναι της Παναγίτσας, ούτε ότι οι παντόφλες του Αγίου από τέτοιου. Δεν τα ακούμε αυτά. Τα ακούγαμε όμως. Τα ακούγα. Εγώ τα ακούγα, δεν ξέρω εσείς. Αλλά όταν πήγα εγώ στην Κεφαλονιά, ήταν, δεν θυμάμαι, ή στη Ζάκυνθο. Και πήγαμε εκεί πέρα στο. Λέω, θα μου δώσει ένα κομματάκι από την παντόφλα του Αγίου. Μου λέει, κλείσαμε. Λέω, εγώ είδα τόσο δρόμο για να πάρω ένα κομματάκι από την παντόφλα. Και το έλεγα σοβαρά να το βάλω στο φυλακτό μου. Είχα ένα σταυρό που τα είχε όλα μέσα. Παντόφλες, παπούτσια, όλα, πολλά είχε μέσα. Λέω, λίγο από αυτό που μου λείπουν. Λέει, κλείσαμε αύριο. Λέω, μα σήμερα το βράδυ φεύγω. Έχασες. Θα πρόσεχες. Εμείς τώρα όμως αυτά δεν τα ακούμε. Και ξέρουμε ποιο είναι τώρα το πνεύμα της πλάνης. Και ξέρουμε ποιο είναι το πνεύμα της αλήθειας. Αν όμως έρθει να μου πει κάποιος με μεγάλη προσοχή, εχθές ο Κύριος με βάφτισε με πνευμάγιο. Οπ, θα σταθώ εγώ. Πω, σε βάφτισε, ναι, και μίλησες γλώσσες και προφήτευσες, δόξα στον Θεό. Ο Κύριος με θεράπευσε. Σε θεράπευσε ο Κύριος, με θεράπευσε. Υπάρχουν και τα ψεύτικα θαύματα. Και αυτά πάλι δεν τα προσέχουμε. Το πνεύμα της πλάνης και το πνεύμα της αληθείας. Και τώρα, αδελφοί αγαπητοί, η τελειότης του χριστιανού. Αγαπητοί, ας αγαπάμε εν αλλήλους, διότι η αγάπη είναι εκ του Θεού. Δηλαδή, μπορείς να αγαπήσεις, αδελφέ, αν δεν είσαι εκ του Θεού. Και εδώ να το προσέξουμε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μην απαιτούμε και μην περιμένουμε αγάπη από τους ανθρώπους του κόσμου. Δεν έχουν να σου δώσουν. Δίνει κάποιος από αυτά που έχει. Όταν είναι κάποιος μπατήρης, μην του ζητάς τώρα να σου δώσει ένα εκατομμύριο. Αυτός με το ζόρι έχει 3 ευρώ. Τι του ζητάς, ό,τι έχει σου δίνει ο καθένας. Όταν ο άνθρωπος έχει αγάπη και να μην του ζητήσει θα στη δώσει. Και δεν είναι δυνατόν να έχεις αγάπη εάν δεν είσαι εκ του Θεού. Γιατί η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου. Γι' αυτό μην απογοητευόμαστε. Λένε οι άνθρωποι, δεν με αγαπάνε τα παιδιά μας. Γιατί περιμένεις να σε αγαπάνε. Τα παιδιά λένε, δεν με αγαπάνε οι γονείς μου. Γιατί περιμένεις να σε αγαπάνε. Περιμένεις να σε αγαπάνε. Μα λέει ότι
Δεν υπάρχει αγάπη στον κόσμο. Δεν υπάρχει. Η αγάπη του κόσμου είναι ψεύτικη, είναι ερωτική, έχει συμφέρον. Η αγάπη του κόσμου είναι πλάνη. Πλάνη. Συναισθηματική ή συμφέρον. Δηλαδή τον αγαπάμε γιατί τον λυπάμαι. Πώς τον λυπάσαι και τον αγαπάς. Η αγάπη, αδερφή, η αγαπητή, η αληθινή είναι εκ του Θεού. Και εμείς με τη χάρη του Χριστού ξέρουμε τι σημαίνει αγάπη. Η αγάπη έχει θυσία. Την ψυχή μας βάζουμε υπέρ των αδελφών μας. Τη ζωή μας βάζουμε. Σημαίνει ότι θα πεθάνουμε. Σημαίνει ότι εάν έχουμε τη δυνατότητα, δεν κλείνουμε τα σπλάχνα μας. Αλλά όταν μπορούμε, τα σπλάχνα μας είναι ανοιχτά. Πλατύνθητε Κορίνθη, φωνάζει ο Απόστολος Παύλος. Και αυτό αποδεικνύει ότι είμαστε εκ του Θεού. Η αγάπη είναι εκ του Θεού. Και πάστος εις αγαπά, εκ του Θεού γεννήθηκε, και εδώ είναι νόμος. Όποιος αγαπάει έχει γεννηθεί εκ του Θεού και γνωρίζει το Θεό. Δεν μπορείς να αγαπάς αν δεν έχεις γεννηθεί άνωθεν και δεν γνωρίζεις το Θεό. Δεν γίνεται. Γι' αυτό και όταν ο Χριστός μας λέει αγαπάτε τους εχθρούς σας, αγαπάτε αυτούς που σας βρίζουνε, που σας δέρνουνε, που σας ταπεινώνουνε, που σας ονειδίζουνε, που σας κοροϊδεύουνε, δεν λέει, αδελφοί αγαπητοί, να κάνεις κάτι που δεν γίνεται. Λέει να κάνεις κάτι ακριβώς αυτό που γίνεται. Γιατί ο Χριστός όταν μας αγάπησε, εμείς τον βρίζαμε, τον βλαστημάγαμε, δεν τον είχαμε γνωρίσει. Αλλά όταν τον γνωρίσαμε, τον αγαπήσαμε. Και όταν μας λέει ο Θεός να αγαπάμε, είναι κάτι που μπορούμε. Γιατί μας δίνει αυτό τη δύναμη, τη δυνατότητα. Κάτι που μπορείς να το κάνεις. Δεν μπορεί να έχει αγάπη ο άνθρωπος που δεν έχει γεννηθεί άνωθεν και δεν γνωρίζει το Θεό. Όστις δεν αγαπά, δεν γνώρισε ποτέ το Θεό, γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Εάν δεν μπορείς, και εδώ αδερφοί προσέξτε, όχι εσείς, όλοι μας, δεν μπορείς να πεις αυτόν δεν τον αγαπάω. Όταν πεις αυτόν δεν τον αγαπάω, δεν έχεις γνωρίσει το Θεό. Το ξέχασες το Θεό, τον άφησες το Θεό. Δεν τον αγαπάω αυτόν. Μπα. Δεν τον αγαπάς, δεν τον αγαπάω αυτόν. Όστις δεν αγαπά, δεν γνώρισε το Θεό, γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Είναι νόμος. Και να προσέξουμε και αν υπάρχουν τέτοια πρόσωπα στη ζωή μας που δεν τα αγαπάμε εν έργο και εν αληθεία, κινδυνεύουμε. Και για να καταλάβετε πόσο πολύ κινδυνεύουμε, δεν φέρουμε ένδυμα γάμου. Είμαστε προσκεκλημένοι, αλλά δεν φέρουμε ένδυμα γάμου. Εν τούτο εφανερώθη η αγάπη του Θεού προς ημάς, ότι τον Υιόν αυτού το μονογενή απέστειλε ο Θεός στον κόσμο δια να ζήσουμε δι' αυτού. Τώρα εδώ είναι η κατάστασή μας, είναι η αλήθεια. Εάν ζούμε, ζούμε δια του Ιησού Χριστού. Και αν ζούμε δια του Ιησού Χριστού, δεν μπορούμε να μην αγαπάμε. Εάν δεν αγαπάμε, δεν ζούμε δια του Ιησού Χριστού. Και αν δεν ζούμε δια του Ιησού Χριστού, δεν δεχτήκαμε αυτόν τον οποίο απέστειλε ο Θεός. Άρα δεν είμαστε εκ του Θεού. Είναι απόλυτα συνυφασμένη η αγάπη του ανθρώπου με τη σωτηρία του. Και σε απόλυτη ερμηνεία έρχεται ο Απόστολος Παύλος και λέει «Και αν ακόμη είσαι αναγεννημένος και βαφτισμένος και λαλείς τας γλώσσας των ανθρώπων και των αγγέλων και δεν έχεις αγάπη, είσαι χαλκός ηχών και κύμβαλο να λαλάζω». Ένας μπενικές ξεγάνοντος χτυπάει. Λόγια στον αέρα λες. Έχετε δει το Ντενεκέ το γεμάτο, πως κάνει, δεν ακούγεται, τάκ, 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 τάκ. Ο Ντενεκές ο άδειος, τούμπου, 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 σαν τούμπανο.
Αυτός είναι ο άνθρωπος. Λόγια πολλά. Ω, τον αγαπάω, αλλά δεν θέλω να τον δω μπροστά μου. Σε έχω συγχωρέσει, αλλά δεν θέλω να κάνουμε παρέα. Λόγια, μπου. Τούμπανο. Χαλκό ηχών και κύμβαλων αλαλάζων. Ο άνθρωπος όμως που είναι γεμάτος με το Θεό, γεμάτος δηλαδή με την αγάπη, τον χτυπάς και δεν ακούγεται. Τακ, τακ, κάνει. Δεν ακούγεται. Γεμάτος. Γεμάτος από την αγάπη του Θεού. Δεν έχει λόγια πολλά, αλλά έχει έργα, έχει αλήθεια. Και δεν είναι μόνο, αδελφοί αγαπητοί, ότι η αγάπη μας εξασφαλίζει την αιώνια ζωή, αλλά μας εξασφαλίζει τη νίκη. Είμαστε νικητές. Ξέρεις, θα πει νικητής. Έχεις δύναμη, έχεις εξουσία. Είναι ο Θεός μαζί σου, έχεις το Θεό μέσα σου. Και ο χριστιανός δεν αγαπάει, και ο άνθρωπος του Θεού δεν αγαπάει με προσπάθεια. Τώρα εδώ είναι τα δύσκολα. Θα αγωνιστώ να τον αγαπήσω. Ναι, εντάξει. Ο χριστιανός αγαπάει από σπλάχνα. Ο Σαμαρίτης δεν είπε τον καημένο θα αγωνιστώ να πάω να τον βοηθήσω. Και σπλαχνιστείς αυτόν. Δηλαδή τι θα κάνουμε τώρα. Όταν βλέπουμε ανθρώπους και δεν τους σπλαχνιζόμαστε, εκεί δεν φταίει ο Θεός, δεν φταίει ο άλλος, εμείς φταίμε. Και από εκεί θα καταλάβουμε και την αγάπη του Θεού που βασιλεύει μέσα μας ή όχι. Αν είμαστε χαλκός ηχών και κύβαλων αλαλάζων ή αν είμαστε παιδιά του Θεού ένδοξα. Σπλαχνίζεσαι τον εχθρό σου. Σπλαχνίζεσαι τον άνθρωπο που σε μισεί. Τον σπλαχνίζεσαι γιατί έχει αιώνια καταδίκη, έχει αιώνια κόλαση. Ξέρεις θα πει αιώνια κόλαση. Ξέρεις θα πει αιώνια καταδίκη. Ξέρεις θα πει διάβολος και σατανάς. Ο χριστιανός σπλαχνίζεται, έχει σπλάχνα. Πάτερ άφες αυτής, ου γαρίδας η τυπιούση. Συγχώρεσέ τους, δεν ξέρουν τι κάνουν. Έχει σπλάχνα ο Χριστός. Ο χριστιανός έχει σπλάχνα και ας μην στηριζόμαστε στα χαρίσματα ή στην προφητεία ή στη γνώση ή στην υγιένουσα διδασκαλία ή στο λόγο της σοφίας. Ξέρεις τι ωραία που κηρύττω. Κηρύττεις ωραία αλλά στον ουρανό δεν σε βλέπω να πηγαίνεις. Ξέρεις τι ωραία που προφητεύω. Ωραία προφητεύεις, οικοδομείς στην εκκλησία αλλά στον ουρανό δεν βλέπω να πηγαίνεις. Γιατί εν το όνομα σου προφητεύσαμε, εν το όνομα σου μας εδίδαξας, εν το όνομα σου κάναμε θαύματα πολλά, αλλά η πόρτα έκλεισε. Και αδερφοί αγαπητοί, για να καταλάβουμε πού στεκόμαστε, πού βρισκόμαστε, ποιοι είμαστε, στα μάτια του Θεού να εξετάσουμε τα σπλάχνα μας. Ξέρετε, αυτή είναι η τελειότητα του ανθρώπου. Εν τη αγάπη είστε τετελειωμένοι. Φόβος δεν υπάρχει στην αγάπη. Όταν είσαι γεμάτος από την αγάπη του Χριστού δεν φοβάσαι τίποτα. Γιατί ο Χριστός είναι θυνατός στη ζωή σου. Ο Θεός θα μας βοηθήσει γιατί εν τούτο είναι η αγάπη. Ουχή ότι εμείς αγαπήσαμε το Θεό, αλλά ότι αυτός ηγάπησε ημάς και απέστειλε τον Υιόν αυτού ηλασμών περί των αμαρτιών ημών. Δεν έχουμε αγάπη γιατί αγαπήσαμε τον Θεό. Έχουμε αγάπη γιατί μας αγάπησε ο Θεός. Δεν είναι Κύριε έχω αγάπη, Κύριε σε ευχαριστώ γιατί με αγάπησες. Και επειδή μας αγάπησε έστειλε τον Ιησού Χριστόν ηλασμών περί των αμαρτιών ημών. Αγαπητοί, επειδή ούτως ηγάπησεν ημάς ο Θεός, όχι εμείς τον αγαπήσαμε, επειδή ούτως μας ηγάπησε και έστειλε τον Ιησού Χριστόν ηλασμόν υπέρ των αμαρτιών, γι' αυτό και εμείς χρεωστούμε να αγαπώμεν αλλήλους. Χρεωστούμε, είναι χρέος μας, χρεώστες είμαστε. Τον Θεόν ουδείς είδε πόποτε. Εάν αγαπώμεν αλλήλους, ο Θεός μένει εν ημίν. Και η αγάπη αυτού είναι τετελειωμένη εν ημίν.
Εκ τούτου γνωρίζομεν ότι εν αυτό μένουμε και αυτός εν ημίν, διότι εκ του δικού του πνεύματος έδωκεν εις ημάς. Από αυτό γνωρίζουμε ότι αυτός μένει μέσα μας, και εδώ να δούμε τι γνωρίζουμε. Ποια είναι η βεβαιότητας μας, ποια είναι η απόδειξή μας. Εκ τούτου γνωρίζουμε ότι αυτός μας γέννησε, αυτός μας άλλαξε τη ζωή, αυτός μας αγάπησε, αυτός μας κάλεσε, αυτός μας έστειλε τον Ιησού Χριστόν η λασμόν υπέρ των αμαρτιών ημών, δια να ζήσομεν δι' αυτού, ότι είμαστε τέκνα Θεού, εκ του πνεύματος, διότι εκ του πνεύματος αυτού έδωκεν εις ημάς. Από το δικό του πνεύμα, και το δικό του πνεύμα είναι πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως, πνεύμα δυνάμεως, πνεύμα αγάπης, πνεύμα σοφρονισμού. Δεν είσαι άσοφος, δηλαδή δεν κάνεις λάθη όταν προσεύχεσαι και να προσεύχεσαι, γιατί ξεκινάμε με ενθουσιασμό ή με αγανάκτηση ή με οργή, αν όμως πεις Χριστέ μου βοήθαμε, καλύπτει τα λάθη σου και κάνει σωστά πράγματα, γιατί κατοικεί μέσα μας ο Θεός. Δεν φοβάσαι, γιατί όταν φοβάσαι εσύ σου έρχεται δύναμη Θεού επάνω σου. Δεν είσαι σε αμηχανία τι να κάνεις, σου έχει δώσει πνεύμα συνέσεως. Ξέρεις τι να κάνεις όταν προσεύχεσαι. Σοφία, συνέσεως, αγάπης. Βλέπεις, αυτό είναι πολλές φορές κάποιος μας ενοχλεί και θυμώνουμε. Αγανακτούμε. Αγριεύουμε. Τώρα θα τον πάρω και θα τον ταψάλω. Προσευχήσου εκείνη τη στιγμή για ένα λεπτό. Ζήτησε το αίμα του Χριστού. Γιατί να του τα ψάλεις, θα του πεις λόγια ωραία. Λόγια σοφίας, συνέσεως, σοφρονισμού, αγάπης. Πνεύμα δυνάμεως θα είναι απάνω σου. Και αυτό είναι η απόδειξη ότι μένουμε σε αυτόν και αυτός μένει σε εμάς επειδή αγαπόμεν αλλήλως. Αδελφοί, αγαπητοί, η ζωή του χριστιανού δεν έχει καμία σχέση με τη ζωή του κόσμου. Αλλά και η ζωή του καλού χριστιανού δεν έχει καμία σχέση με τη ζωή του οποιοδήποτε κοινού χριστιανού. Υπάρχει, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές, ο χριστιανούλης που νομίζει, που σκέφτεται, που περπατάει με τη δική του τη σοφία, τη δική του τη σύνεση, τη γνώμη, την πεποίθηση. Υπάρχει και ο χριστιανός που περπατάει με την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου, προσευχόμενος πάνω στα ίχνη του Χριστού. Με πνεύμα δυνάμεως, σοφίας, συνέσεως, σοφρονισμού και αγάπης. Και ξέρετε πόσο εύκολο είναι να προσευχηθείς, να επικαλεστείς το όνομα του Χριστού για μια στιγμή. Χριστέ μου, εσύ ανάλαβε. Εσύ τώρα, πω, Κύριε. Και τώρα θα τα αλλάζει όλα. Όλα θα τα αλλάζει. Δοκιμάστε το και θα δείτε ότι όλα αυτά που λέει η Γραφή είναι αλήθεια. Απόλυτη αλήθεια. Υπάρχει η ζωή του κοσμικού, υπάρχει η ζωή του χριστιανούλη, υπάρχει η ζωή του χριστιανού και υπάρχει η ζωή του σφόδρα αγαπητού, παιδιού του Θεού. Διαλέξτε και πάρτε. Εδώ μπροστά μας είναι. Μπροστά μας είναι. Και ο Θεός είναι έτοιμος να μας δώσει τις μέγιστες και τίμιες επαγγελίες, τα καλύτερα και τα συνεχόμενα με τη σωτηρία μας. Αμήν.